Λόγοι Αγίου Παϊσίου του Αγιορείτου. Τα σημεία των καιρών. Σφράγισμα 666. Γέροντα, σε πόσο καιρό θα συμβούν αυτά τα γεγονότα? Εξαιτίας σου και εξαιτίας μου καθυστερούν για να αποκτήσουμε καλή πνευματική κατάσταση. Μας κάνει υπομονή ο Θεός, γιατί αν συμβούν τώρα, εγώ και εσύ θα πάμε χαμένοι. Δεν αναφέρεται πουθενά στη διδασκαλία του Χριστού συγκεκριμένος χρόνος. Λέει όμως η Γραφή ότι τα σημεία των καιρών θα προειδοποιήσουν για την έλευσή τους. Να είμαστε πάντα έτοιμοι και θα τα δούμε όταν θα πλησιάσει ο καιρός. Τότε θα είμαστε πιο σίγουροι. Ο χρόνος αποκαλύψει και η πείρα της νύφουση, λέει ο Άγιος Ανδρέας Κεσαρίας. Έπεσε στα χέρια μου ένα βιβλίο που στο εξώφυλλο είχε 3 μεγάλα εξάρια, τους αφιλότιμους. Το κάνουν για να παρουσιάσουν όμορφα το 6 και να εξοικειωθεί ο κόσμος με αυτό. Έτσι σιγά σιγά θα έρθει και το σφράγισμα. Γέροντα, και οι σούστες που ράβουν στα ρούχα πουλούνται πάνω σε κάτι χαρτιά που έχουν τον αριθμό 666. Βρε το διάβολο. Στις πιστωτικές κάρτες το έχουν βάλει από καιρό, τώρα και στις σούστες. Πολλοί το 666 το βάζουν σαν φίρμα για να προτιμούν τα δικά τους προϊόντα. Ο ένας να υποστηρίζει τον άλλον. Δηλαδή το 666 να παίρνει το 666. Έχει γραφεί ότι όταν κυκλοφορήσει η παράσταση με το φίδι να τρώει την ουρά του, θα σημαίνει ότι οι Εβραίοι θα έχουν καταλάβει όλο τον κόσμο. Τώρα το έχουν βάλει σε μερικά χαρτονομίσματα. Το 666 την Κίνα, την Ινδία έχει πιάσει. Πώς ξέρουν και βάζουν αυτόν τον αριθμό, γέροντα? Ήξερε ο Ευαγγελιστής Ιωάννης τι θα κάνει ο διάβολος, όπως και οι προφήτες προφήτευσαν ότι θα πωλήσουν τον Χριστό για 3 κονταργύρια, ότι θα τον ποτίσουν ξύδι, θα διαμερίσουν τα ημάτια του. Πριν από 2.000 χρόνια έγραψε στην Αποκάλυψη ότι οι άνθρωποι θα σφραγίζονται με τον αριθμό 666. Ο έχων νουν ψηφισάτε τον αριθμό του θηρίου. Αριθμός γάρα ανθρώπου εστί και ο αριθμός αυτού 666. Το 666 για τους Εβραίους είναι σύμβολο οικονομίας. Οι Εβραίοι, όπως αναφέρεται στην Παλαιά Διαθήκη, επέβαλαν μια συγκεκριμένη φορολογία στα έθνη που υποδούλωναν με διάφορους πολέμους. Η ετήσια φορολογία ήταν 666 τάλαντα χρυσού. Τώρα, για να υποτάξουν όλο τον κόσμο, βάζουν πάλι αυτόν τον παλιό φορολογικό αριθμό που συνδέεται με το ένδοξο παρελθόν τους. Γι' αυτό δεν θέλουν να τον αντικαταστήσουν με άλλον αριθμό. Το 666 δηλαδή είναι το σύμβολο του Μαμονά. Το πήραν από τα σταθμά του Χρυσού, δεν ήξεραν αυτό που αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης στην Αποκάλυψη, αλλά δεν πάβει να είναι Μαμονάς. Το Ευαγγέλιο όμως λέει «Ή Χριστό ή Μαμονά». Ουδήναστε Θεό δουλεύειν και Μαμονά. Τα πράγματα προχωρούν κανονικά. Στην Αμερική τα σφραγισμένα σκυλιά εκπέμπουν με τον πομπό και τάκ τα βρίσκουν. Έτσι ξέρουν το κάθε σκυλί που βρίσκεται. Όσα σκυλιά δεν έχουν τη μάρκα τους και είναι αδέσποτα, τα σκοτώνουν με ακτίνες λέιζερ. Μετά θα αρχίσουν να σκοτώνουν και τους ανθρώπους. Τόνους ψάρια έχουν σφραγίσει και τα παρακολουθούν από το δορυφόρο σε ποιο πέλαγος είναι. Τώρα πάλι παρουσιάστηκε μια αρρώστια για την οποία βρήκαν ένα εμβόλιο που θα είναι υποχρεωτικό. Και για να το κάνει κανείς θα τον σφραγίζουν. Πόσοι άνθρωποι εκεί είναι ήδη σφραγισμένοι με ακτίνες λέιζερ, άλλοι στο μέτωπο και άλλοι στο χέρι. Αργότερα, όποιος δεν θα είναι σφραγισμένος με τον αριθμό 666, δεν θα μπορεί ούτε να πουλά, ούτε να αγοράζει, ή να παίρνει δάνειο, να διορίζεται κλπ. Μου λέει ο λογισμός ότι ο Αντίχριστος με αυτό το σύστημα θέλησε να πιάσει όλο τον κόσμο και άμα δεν είναι κανείς στο σύστημα, δεν θα μπορεί να δουλέψει, είτε κόκκινος, είτε μαύρος, είτε άσπρος. Όλοι δηλαδή. Θα επιβληθεί έτσι με ένα οικονομικό σύστημα που θα ελέγχει την παγκόσμια οικονομία
Και μόνο όσοι θα έχουν δεχθεί το σφράγισμα, το χάραγμα με τον αριθμό 666, θα μπορούν να έχουν εμπορικές συναλλαγές. Τι θα πάθουν όμως οι άνθρωποι που θα σφραγίζονται? Μου έλεγε κάποιος ειδικός ότι με τις ακτίνες λέιζερ παθαίνει κανείς βλάβη. Όσοι σφραγιστούν θα τραβούν τις ακτίνες του ήλιου και θα πάθουν τέτοια ζημιά που θα μασούν τη γλώσσα τους από τον πόνο. Όσοι δεν σφραγιστούν θα περάσουν καλύτερα από τους άλλους, γιατί ο Χριστός όσους δεν σφραγιστούν θα τους βοηθήσει. Δεν είναι μικρό πράγμα αυτό? Γέροντα, πότε θα τους βοηθήσει? Μετά? Όχι, τότε. Αφού γέροντα δεν θα μπορούν να πωλούν και να αγοράζουν, πώς θα περάσουν καλύτερα? Να δεις, ο Θεός ξέρει έναν τρόπο, το ξέρω κι εγώ αυτόν. Λοιπόν, με απασχόλησε πολύ αυτό το θέμα και μου έστειλε μετά το τηλεγράφημα. Ο Θεός πώς μας οικονομάει, πω. Γέροντα, γιατί το σφράγισμα λέγεται και χάραγμα? Γιατί δεν θα είναι επιφανειακό. Χαράσω τι θα πει? Δεν θα πει τραβώ βαθιές γραμμές, χαρακές. Το σφράγισμα θα είναι χάραγμα που θα το βάλουν πρώτα σε όλα τα προϊόντα και μετά θα επιβάλλουν να γίνεται με ακτίνες λέιζερ στο χέρι ή στο μέτωπο των ανθρώπων. Σε ένα γιατρό από το Τορόντο είχα πει πριν από 2 χρόνια για το σφράγισμα και τώρα μου είπε εκείνος, διάβασε σε μια εφημερίδα ότι αντί για κάρτα ζητούν εντυπώματα στο χέρι. Προχωρούν, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι θα γίνει εκείνο και εκείνο. Μερικές τηλεοράσεις πάλι που έχουν στείλει τελευταία στην Ελλάδα έχουν και συσκευή που παρακολουθεί αυτούς που βλέπουν τηλεόραση. Σε λίγο όσοι θα έχουν τηλεόραση θα βλέπουν στην τηλεόραση και θα τους βλέπουν. Δηλαδή θα παρακολουθούν και θα παρακολουθούνται. Θα ελέγχουν οι άλλοι με το κομπιούτερ όλη τη ζωή τους. Τι λένε, τι κάνουν, όλα. Βλέπεις τι δικτατορία σκέφτηκε ο διάβολος. Στις Βρυξέλλες έχουν ολόκληρο μέγαρο με το 666 όπου στεγάζουν το κομπιούτερ. Αυτό το κομπιούτερ μπορεί να ελέγξει δισεκατομμύρια ανθρώπους. 6 δισεκατομμύρια είναι σχεδόν όλος ο κόσμος. Εξομολόγηση όλοι με ένα κουμπί. Μερικοί Ευρωπαίοι αντέδρασαν γιατί φοβούνται παγκόσμια δικτατορία. Εμείς οι Ορθόδοξοι αντιδρούμε γιατί δεν θέλουμε τον Αντίχριστο, αλλά φυσικά ούτε τη δικτατορία. Μας περιμένουν γεγονότα, αλλά δεν θα σταθούν αυτά πολύ. Όσο εξαλείφθηκε η Ορθοδοξία με τον κομμουνισμό, τόσο θα εξαλειφθεί και τώρα.